Και έτσι ξεκίνησα και σταδιοδρομία σαν συνθέτης. Βεβαίως εν τω μεταξύ έχω παίξει ήδη σαν πιανίστας πολλές φορές, και τότε αποφάσισα να συμπληρώσω τις σπουδές μου, τις οποίες δεν πρόλαβα να τελειώσω στο Βουκουρέστι. Αποφάσισα να πάω στο Παρίσι, όπου φοιτήσα και ένα χρόνο στη Σκόλα Καντόρων και πήρα τα διπλώματα με άριστα κτλ. Ήμουνα και πολύ τυχερός, διότι μόλις πήρα τα διπλώματα άρχισαν αμέσως και περιοδίες για μένα. Το 48 το Μάιο, μόλις πήρα το δίπλωμα, τα διπλώματα, έφυγα και στην Νότια Αμερική για 6-7 μήνες συναυλίες, κάπου 80-90 συναυλίες. Και έτσι άρχισα την καριέρα μου σαν πιανίστας, δίνοντας συναυλίες σε όλο τον κόσμο, αλλά όχι μόνο σαν σολίστ, είτε ρεσιτάλ είτε όχι, αλλά και σε συνεργασία με πολλούς καλλιτέχνες. Εκείνες τις εποχές ήταν οι πιο διάσημοι σχεδόν βιολιστές που έχουν συνεργαστεί, ήταν ο Χένρι Σέρινγκ, ο Κριστιαν Φεράς, η Κολέτ Φραντς, η Ζανίνα Αντράντ. Με τη τραγουδίστρια Λίλι Πόνς έχω συνεργαστεί, με τον διάσημο βιολοντσελίστα Μπερνάρ Μισλέν κτλ. Και έτσι ταξίδευα σε όλο τον κόσμο και είχα πάρα πολύ λίγο καιρό για τη σύνθεση, διότι ενώ μεν ζούσα στο Παρίσι, κάθε χρόνο σχεδόν 9-10 μήνες έλεπα, ήμουν έξω, και τις άλλες 2 μήνες που ήμουν στο Παρίσι έπρεπε να ετοιμάσω καινούρια προγράμματα κτλ. Πάντως δεν σταματώ στη σύνθεση, έστω ακόμα και στις περιοδίες. Να δείτε να ακριβώς εδώ έχω μια παρτιτούρα που θα παίξουμε ένα αποσπασμό. Αυτό το έργο γράφτηκε ενώ ήμουνα στις περιοδίες. Είναι μια βιολική ορχήστρα, και να δείτε ότι στο τέλος γράφει Ρίο ντε Ζανέρο, Μπούενος Άιρες, Σαντιάγκο της Χιλής, από το Μάιο ως το Αύγουστο του 49. Δηλαδή ήμουνα μέσα στην περιοδία, αλλά έγραψε και αυτό το έργο. Μετά βεβαίως και στο Παρίσι έχει πάρα πολλές διάφορες ευκαιρίες. Έγραψα ένα έργο συμφωνικό με αφηγητή, το οποίο βραβεύτηκε και παίχτηκε σε όλη την Γαλλία. Έγραψα πάρα πολλά έργα, ώσπου να φτάσω στο σημείο που μίλησα και προηγουμένως και στον Άγιο Δημήτρη, όταν το 52 πρώτα ήρθα εδώ στην Ελλάδα. Εντυπωσιάστηκα από την προσωπικότητα του Αγίου Δημητρίου, και τότε άρχισα να γράφω, να ανακαλύψω ποια είναι πραγματικώς η δικιά μου φύση. Η δικιά μου φύση δεν είναι μόνο σαν συμφωνίστας, αλλά είναι για πολύ μεγάλα έργα συμφωνικά με χοροδίες και τραγουδιστές. Και έτσι έγραψα και τα ορατόρια μου και τα λοιπά.